Η αεροπορία συχνά φέρει τον τίτλο του πιο ασφαλούς μέσου μεταφοράς, και οι στατιστικές αποδεικνύουν αυτή την ισχυρισμό. Σε σύγκριση με άλλα μέσα μεταφοράς, τα αεροπλάνα προσφέρουν μια ασφάλεια που σχεδόν αγγίζει την τελειότητα. Ας αναλύσουμε τα νούμερα. Σύμφωνα με την IATA, η πιθανότητα θανατηφόρου ατυχήματος στην αεροπορία είναι περίπου 1 στα 3 εκατομμύρια πτήσεις. Αν πετούσατε κάθε μέρα, θα χρειαζόταν περίπου 8.200 χρόνια για να συναντήσετε ένα θανατηφόρο ατύχημα. Αντίθετα, στις οδικές μεταφορές, οι πιθανότητες θανάτου σε οδικό ατύχημα είναι περίπου 1 στις 5.000, καθιστώντας την αεροπορία 600 φορές ασφαλέστερη. Η αεροπορία υπερτερεί επίσης συγκριτικά με τις θαλάσσιες μεταφορές. Παρόλο που τα πλοία είναι σχετικά ασφαλή, οι κίνδυνοι όπως οι καταιγίδες ή οι παγετώνες αυξάνουν τις πιθανότητες ατυχημάτων. Στη σιδηροδρομική μεταφορά, παρά την γενική της ασφάλεια, τα ατυχήματα λόγω ανθρώπινου λάθους ή τεχνικών προβλημάτων είναι πιο συχνά σε σύγκριση με την αεροπορία. Εκτός από τα στατιστικά δεδομένα, η ψυχολογική ασφάλεια που παρέχει η αεροπορία είναι σημαντική. Παρά τον φόβο του πτήσης που επικρατεί σε κάποιους ανθρώπους, η συνεχής βελτίωση των πρακτικών ασφαλείας και η εισαγωγή προηγμένων τεχνολογιών όπως η πτήση χωρίς πιλότο συμβάλλουν στη μείωση αυτής της ανησυχίας. Εν κατακλείδη, η αεροπορία παραμένει το πιο ασφαλές μέσο μεταφοράς, αποδεικνύοντας με στατιστικά στοιχεία και προηγμένη τεχνολογία την υπεροχή της στον τομέα αυτό. Οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους, καθιστώντας το αεροπλάνο την προτιμητέα επιλογή για ασφαλή και αξιόπιστη μετακίνηση.